Γεια σας. Πώς μπορώ να κάνω τον ηλεκτρονικό υπολογιστή πιο γρήγορο με το πρόγραμμα CCleaner. Το CCleaner κάνει πιο γρήγορο τον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Με αυτό το πρόγραμμα μπορείτε να καταργήσετε προγράμματα και καθαρίζει όπως ιστορικό και πολλά άλλα. Το Internet Explorer, το Google Chrome και πολλά άλλα. Εδώ βλέπουμε το εικονίδιο. Σας επιθυμίζω ότι θα μπείτε στο Google ή όπου θέλετε αλλού. CCleaner download. Ούτε free τίποτα. Download σκέτο. Θα πατήσετε το πρώτο link. Περιμένουμε λίγο και θα πατήσετε εδώ. philehypo.com και βλέπουμε εδώ κάποιες εκδόσεις. Έχω βάλει το 3,23, όχι 3,24, τώρα θα βάλω το 3, εδώ καλά λέω. CCleaner 3,24, το πιο καινούριο. Download latest version. Και περιμένουμε λιγάκι και βλέπουμε ότι εδώ θα κατεβεί. Όπως βλέπουμε, φάνε συλλήψεις και κατεβαίνει αυτό. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο. Αν άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε share στο Facebook ή το Twitter με τα κουμπιά παρακάτω. Αν σας δημιουργήθηκαν απορίες, αφήστε σχόλιο ή στείλτε ερώτηση. Ευχαριστώ πολύ. Μούστα Χρήστος για το saites.gr. Γεια σας.